Κυρίες και κύριοι, καλή σας πέρα. 7TV, η τηλεόραση για τις εκλογές του 2015, με καλεσμένο σήμερα τον κύριο Λικούδη Χαράλαμπο, υποψήφιο βουλευτή Κεφαλονιάς και Ηθικής από τη Νέα Δημοκρατία. Καλώς ήρθατε, κύριε Λικούδη. Καλησπέρα σας, κύριε Βουδό. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πώς πάει ο προεκλογικός αγώνας? Αν και είναι λίγες ημέρες, έχουμε ξεκινήσει δυναμικά και πιστεύω πάει πάρα πολύ καλά. Έχετε πάρει κάποια μηνύματα από την κοινωνία που μπορείτε να μας πείτε τι ακριβώς σας λέει και τι αντιμετωπίζουν εδώ οι πολίτες της Κεφαλονιάς και της Ηθάκης από τις επισκέψεις σας και τις συναντήσεις που είχατε με τους νέους? Κοιτάξτε, κύριε Βουδό, πράγματι εγώ κάνω μια πολιτική καμπάνια που έχει να κάνει με τις διαπροσωπικές σχέσεις. Έχω αποφύγει τις δημόσιες και τις μεγάλες συγκεντρώσεις, πηγαίνω σπίτι-σπίτι και μαγαζί-μαγαζί, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ να αφουγκραστώ και να κατανοήσω και τα προβλήματα τα τοπικά και βεβαίως να καταλάβουμε και τα προβλήματα σε γενικότερο επίπεδο. Είναι εξαιρετικά δύσκολη η κατάσταση, όμως αυτή εξηγείται. Βιώνουμε την μεγαλύτερη οικονομική κρίση που έχει περάσει ποτέ η χώρα μας από την εποχή του Τρικούπη. Διότι μπορεί το 2010 να μην υπήρξε η τυπική πτώχευση της χώρας μας, αλλά η ουσιαστική επήλθε. Και τα αποτελέσματά της σήμερα τα βιώνουμε. Είναι λοιπόν από αυτή την άποψη εξαιρετική, κρίσιμη η εκλογική μάχη, γιατί υπάρχει ένα διακύβευμα. Ποιο είναι το διακύβευμα των επομένων εκλογών? Συγκρούονται δύο πολιτικές. Αφήστε αν συγκρούονται κόμματα. Δύο πολιτικές. Συγκρούεται η πολιτική εκείνη που θέλει την Ελλάδα με τα προβλήματα, αλλά μέσα στο στενό πυρήνα της Ευρώπης, με μια ευρωπαϊκή προοπτική που θα εξασφαλίσει τη χώρα μας να βρίσκεται με ασφάλεια και με σιγουριά σε ένα μεγάλο νόμισμα. Και ανοίγω μια παρένθεση εδώ και σας λέω, κοιτάξτε τι γίνεται με τη Ρωσία, όπου η υποτίμηση του ρουβλίου έχει γίνει σε μεγάλο βαθμό και τα προβλήματα στη ρωσική οικονομία έχουν επέλθει πάρα πολύ γρήγορα, εξαιτίας μόνο της καθόδου της τιμής του πετρελαίου. Από την άποψη λοιπόν αυτή συγκρούεται η πολιτική αυτή που θέλει μέσα στο στενό πυρήνα της Ευρώπης, με θυσίες, με οδυνηρές θυσίες. Δεν είμαι αποκομμένος από την κοινωνία, καταλαβαίνω και τα προβλήματα, κατανοώ και τις ανάγκες που έχει ο κόσμος, αλλά ως συλλογιστική και ως προοπτική αναμετράται η λογική αυτή που μας θέλει να είμαστε μέσα στην ευρωπαϊκή οικογένεια και αναμετράται από την άλλη πλευρά με μια λογική που λέει ότι θα πάμε και ο Θεός βοηθός. Δεν μας δίνει αυτά τα εχέγγυα η πολιτική του Τσίπρα και του κυρίου Τσίπρα και του κόμματος ΣΥΡΙΖΑ, που θα μας δώσει μια προοπτική για το τι θα γίνει αμέσως μετά τις εκλογές. Με τη δημαγωγία, με το λαϊκισμό, με όλες αυτές τις παθογένειες που μας οδήγησαν μέχρι εδώ, ο κύριος Τσίπρας τάζοντας προσπαθεί να υφαρπάξει την ψήφο του ελληνικού λαού, χωρίς να υπάρχει ένα συγκεκριμένο σχέδιο τι θα γίνει στην περίπτωση που οι δανειστές μας δεν συμφωνήσουν σε αυτά που θα τους προτείνει. Θα διακινδυνεύσουμε την έξοδό μας από το ευρώ? Θα είμαστε μια χώρα που θα έχουμε ως ένα άλλο νόμισμα? Γιατί θεωρούμε απίθανη την περίπτωση να μας βγάλουν από το ευρώ? Νομικά μπορεί να μην γίνεται, αλλά μπορεί να γίνει ουσιαστικά. Όταν οι τράπεζες δεν θα έχουν χρήματα, δεν υπάρχει ο κίνδυνος να βγούμε από το ευρώ? Μήπως θα πρέπει να σκεφτούμε, μήπως κάποιοι εν τέλει αυτό θέλουν και εντός της Ελλάδος, πολλά μεγάλα οικονομικά συμφέροντα που είτε έχουν δάνεια που δεν θέλουν να αποπληρώσουν, είτε που έχουν βγάλει τα χρήματά τους έξω και θέλουν να επανέλθουν και να αγοράσουν μια Ελλάδα στο 1/10 της αξίας της? Μήπως θέλουν να μας οδηγήσουν κάποια διεθνή κέντρα για να μπορέσει να λειτουργήσει η Ελλάδα ως παράδειγμα προς αποφυγή? Σας λέω λοιπόν ότι αν αυτή τη στιγμή όλα αυτά που υπόσχεται ο κύριος Τσίπρας χρειάζονται χρήματα, αν δεν συμφωνήσουν οι δανειστές μας στο οικονομικό πρόγραμμα του κυρίου Τσίπρα, τι θα γίνει? Και αν συμφωνήσουν, μήπως αυτό θα σηκώσει ένα κύμα σε ολόκληρη την Ευρώπη
που δεν μπορεί να τα αντέξει η ευρωπαϊκή οικονομία. Δηλαδή, έχουμε 120 εκατομμύρια πολίτες του Ευρωπαϊκού Νότου που έχουν τα ίδια ακριβώς προβλήματα με εμάς. Η Ισπανία, η Πορτογαλία, η Ιταλία, ο μεγάλος ασθενής της Ευρώπης, η Γαλλία, έχουν ένα σωρό προβλήματα. Μήπως λοιπόν θέλουν κάποιοι να μας χρησιμοποιήσουν ως το πειραματόζωο της Ευρώπης, να γυρίζουν και να λένε «Κοιτάξτε τι έπαθαν οι Έλληνες που ήθελαν κάποια άλλα πράγματα». Λοιπόν, στην αναμέτρηση αυτή μεταξύ της νοικοκυροσύνης, της υπευθυνότητας, της σιγουριάς, της βεβαιότητας για το ευρωπαϊκό μέλλον της χώρας και μιας ασυνέπειας, μιας αβεβαιότητας, μιας ανασφάλειας, ενός λαϊκισμού, ενός κρατισμού και μιας δημαγωγίας από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, επιλέγω να είμαι με την πλευρά εκείνη της ευρωπαϊκής προοπτικής και της σταθερότητας. Η πολιτική κατάσταση στη χώρα μας ξέρετε πολύ καλά ότι δεν είναι καθόλου καλή. Πραγματικά αυτό δεν είναι καλή. Δεν επηρεάζει τον προεκλογικό σας αγώνα, ξέροντας ότι αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία δεν μπορεί να ανεβάσει τα ποσοστά από αυτά που βλέπουμε δημοσκοπικά και επηρεάζεται και η κοινωνία και από τις δημοσκοπήσεις ότι ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή έχει προβάδισμα και αυτοδυναμία. Αυτό δεν είναι ακριβές. Υπάρχει μια δημοσκοπική υπεροχή του ΣΥΡΙΖΑ με όλες τις εταιρείες να μιλούν για μια διαφορά της τάξης του 3%. Να δούμε όμως τι είναι δημοσκόπηση. Η δημοσκόπηση είναι ένα εργαλείο που κάθε φορά προσπαθεί να μας δώσει τις διαστάσεις της τάσης των πολιτών. Εκτός από τα χαρακτηριστικά, τα αριθμητικά, έχει και ποιοτικά χαρακτηριστικά. Ένα από αυτά τα ποιοτικά χαρακτηριστικά είναι ότι σε ένα μεγάλο βαθμό οι αναποφάσιστοι, που όλες οι έρευνες τους δίνουν μεταξύ 12 και 15%, αυτό είναι το αριθμητικό ποσοστό των αναποφάσιστων, σε μεγάλο λοιπόν βαθμό είναι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας που προβληματίζονται, αλλά και άνθρωποι που ανάμεσα στους δύο κόσμους που παλεύουν απέναντι στις δύο λογικές, επιλέγουν τη λύση της ευρωπαϊκής προοπτικής. Από την άποψη αυτή, σας λέω ότι το 3% είναι στα όρια του στατιστικού λάθους. Έχουμε παράδειγμα πρόσφατο από την εκλογική περίοδο, από τις εκλογές του 2000, όπου για ένα διάστημα 2,5 περίπου ετών ο Κώστας Καραμανλής και η Νέα Δημοκρατία ήταν μπροστά στις δημοσκοπήσεις με τα ίδια ποσοστά, με 2, με 3, με 4% και στις εκλογές του 2000 κέρδισε εν τέλει το Πασόκ και ο κύριος Σιμίτης με 1% διαφορά. Με αυτές τις σκέψεις σας λέω ότι πράγματι δεν είναι ευχάριστη δημοσκοπικά η περίοδος για την δημοκρατία, δεν είναι ευμενές δημοσκοπικά το περιβάλλον, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πηγαίνοντας προς την κάλπη ο Έλληνας και η Ελληνίδα δεν έχουν να σκεφτούν τι ακριβώς διακυβεύεται σε αυτές τις εκλογές και να έχουμε ακόμη και νίκη της Δημοκρατίας. Σε ό,τι με αφορά, στην Κεφαλονιά, εγώ βλέπω ότι, καταρχήν να σας πω ότι δεν το λέω εγώ, αλλά όλοι οι πολιτικοί επιστήμονες της χώρας, ότι υπάρχουν δύο ομόκεντροι κύκλοι στις δημοσκοπήσεις. Ο ένας κύκλος περιλαμβάνει την Α και τη Β Αθηνών, την Α και τη Β Πειραιώς και το υπόλοιπο Αττικής, στο οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του εκλογικού σώματος, όπου εκεί υπάρχει μια μεγάλη διαφορά του ΣΥΡΙΖΑ της τάξης των 6-7 μονάδων, εκεί περίπου συμφωνούν όλες οι εταιρείες. Όμως υπάρχει ένας δεύτερος κύκλος, ο οποίος περιλαμβάνει την περιφέρεια της Ελλάδας. Και η περιφέρεια της Ελλάδας είναι μοιρασμένη. Σε πάρα πολλά μέρη της Ελλάδας η Νέα Δημοκρατία προηγείται. Εξού και βγαίνει το τελικό σύνολο, παρόλο που υπάρχει αυτό το μεγάλο ποσοστό στο κέντρο της Αθήνας, μειώνεται επειδή ακριβώς η περιφέρεια είναι αυτή που κρατάει για την Δημοκρατία, αυτή που ακόμη και πάρα πολλές περιοχές δεν είναι πρωτιά και με αντίστοιχα νούμερα στη Νέα Δημοκρατία. Εκτιμώ το ίδιο να γίνει και εδώ. Άρα ο επηρεασμός του κόσμου θα είναι την τελευταία στιγμή, από ό,τι καταλαβαίνω, έτσι. Πιστεύω ότι αυτό το δείχνουν όλες οι έρευνες. Δεν είναι κάτι που το λέω εγώ. Λένε ότι στους αναποφάσιστους ψηφοφόρους οι αναποφάσιστοι ψηφοφόροι πιο κοντά στην Νέα Δημοκρατία και όχι ως κόμμα, ως λογική. Ότι αυτό το διακύβευμα δεν το αφήνουμε στην τύχη του, το διακύβευμα της ευρωπαϊκής προοπτικής της χώρας και του ευρώ. Δεν το αφήνουμε στην τύχη του, γιατί βλέπουμε γύρω μας, στη Ρωσία πρόσφατα, τι έχει γίνει σε μια χώρα που έχει ενέργεια, έχει πλουτοπαραγωγικές πηγές και όμως με μια διαφορά στην τιμή του πετρελαίου κατακρινίζεται η οικονομία της. Και το ρούμπλ έχει υποστεί ό,τι έχει υποστεί.
Σαν ένα πετυχημένο δικηγόρο και σαν έναν νέο άνθρωπο, η οικονομική πολιτική αυτή τη στιγμή που εφαρμόζει ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο κ. Σαμαράς, σας δίνει μια σιγουριά και βεβαιότητα να πείτε στον κόσμο να προχωρήσει με το κόμμα αυτό που κατεβαίνετε? Κοιτάξτε, κύριε Βούτο, κανένας δεν είναι ευχαριστημένος από την οικονομική πολιτική. Ούτε ο ίδιος ο Σαμαράς δεν είναι ευχαριστημένος. Κανένας δεν είναι ευτυχής όταν αναγκάζεται να περικόψει συντάξεις, να περικόψει μισθούς, να κάνει απολύσεις. Είναι κανένας ευτυχής? Εσείς τι πιστεύετε, ότι οι υπουργοί και ο πρωθυπουργός είναι ευχαριστημένοι στο να κάνουν αυτό? Δηλαδή να δημιουργούν προβλήματα στην ελληνική κοινωνία. Ποιος πολιτικός δεν αισθάνεται ωραία όταν δίνει παροχές στο λαό? Αλλά ανάμεσα, αν έχουμε το παράδειγμα ενός πατέρα που λέει στο παιδί του και έχει έναν οικογενειακό προγραμματισμό που του λέει σήμερα δεν μπορούμε να βγούμε έξω, σήμερα δεν θα φάω σοκολάτα γιατί δεν έχουμε χρήματα, σήμερα δεν θα πάρουμε παπούτσια, και σε έναν πατέρα που αφιδώς χαλάει χρήματα και δεν σκέφτεται τον οικογενειακό προγραμματισμό, με συνέπεια να του παίρνει τράπεζα το σπίτι του, ο Σαμαράς είναι ο υπεύθυνος πολιτικός, αυτός που έχει πάρει την πλάτη του στο να κρατήσει τη χώρα ζωντανή, γιατί δεν την βρήκε ο Σαμαράς τη χώρα σε αυτή την κατάσταση, την πήρε στην πλάτη του και έχει δώσει μάχες και αγώνα για να την κρατήσει όρθια και ζωντανή σε ένα δυσμενέστατο οικονομικό περιβάλλον για την Ελλάδα. Άρα από τα λεγόμενά σας, θέλω να σας ρωτήσω ποιο είναι το σχέδιο που έχετε να εφαρμόσετε αν εκλεγείτε βουλευτής Κεφαλονιάς και Ιθάκης στον τομέα της ανάπτυξης, στον τομέα να κρατήσουμε την νεολαία εδώ, στον τόπο μας, να τους δώσετε μια σιγουριά τέτοια που δεν θα φύγουν από την όμορφη Κεφαλονιά και το νησί μας και την Ιθάκη, αλλά θα καθίσουν εδώ και θα την αναπτύξουν μαζί με τα σχέδια τα οποία θα εφαρμόσετε εσείς. Κοιτάξτε, κύριε Βούτο, να σας πω, για μένα η εκλογή μου δεν είναι αυτός ο σκοπός. Δεν είναι καν μέσο. Μάλλον δεν είναι καν στόχος. Είναι το μέσο. Εγώ εκείνο που θέλω είναι να προσφέρω. Αυτός είναι ο σκοπός μου. Θέλω να προσφέρω στην κοινωνία, γιατί νιώθω ότι συγχρονίζομαι με τις ανάγκες της κοινωνίας και συγχρονίζομαι γιατί πιστεύω ότι για μένα η Κεφαλονιά δεν είναι ένας τόπος διακοπών. Είναι ολόκληρη η ζωή μου. Έτσι έχω μάθει και στα παιδιά μου να αγαπούν την Κεφαλονιά. Εδώ είναι η ζωή μου, εδώ είναι η οικογένειά μου, εδώ είναι οι φίλοι μου, εδώ είναι οι συμμαθητές μου, εδώ είναι οι άνθρωποι που αγαπώ, εδώ είναι οι κοινωνικές μου σχέσεις. Υπό την άποψη αυτή, δεν θέλω να σκέφτομαι πώς θα κερδίσω τις εκλογές. Θέλω να σκεφτείτε ότι εγώ έχω μια διαφορετική φιλοσοφία για την επόμενη εκλογική αναμέτρηση. Πιστεύω ότι οι πολιτικάτοι δεν σκέφτονται πώς θα κερδίσω τις εκλογές. Εγώ σκέφτομαι πώς θα προσφέρω στις επόμενες γενιές. Αν λοιπόν θέλετε από μένα να ακούσετε μεγάλα λόγια, δεν θα τα ακούσετε. Έχει πει ο Γερμανός, ο Μπίσμαρκ, ότι τα μεγαλύτερα ψέματα λέγονται κατά τη διάρκεια ενός πολέμου, μετά το ψάρεμα και πριν από τις εκλογές. Επειδή λοιπόν βρισκόμαστε πριν τις εκλογές και αυτό θα ήταν δελεαστικό στο να πω εγώ και να χαϊδέψω αυτιά και να πω ευχάριστα πράγματα, σας λέω ότι από μένα δεν θα τα ακούσετε. Δεν θα πω ευχάριστα πράγματα. Τι μπορώ να προσφέρω εγώ στην Κεφαλονιά? Πιστεύω ότι έχω τη δύναμη, έχω την ικανότητα, έχω τη δυνατότητα, έχω όλο εκείνο το background το πολιτικό που θα μου επιτρέψει κάποια πράγματα και ζητήματα και αιτήματα της Κεφαλονιάς να τα φέρω σε πέρας. Ιδάλλως δεν θα έμπαινα σε αυτή την εκλογική μάχη. Δεν έχω ως στόχο την επαγγελματική μου αποκατάσταση. Δόξα σε ο Θεός, τα έφερε ο Θεός καλά και έχω μια επαγγελματική πορεία που μου επιτρέπει να διαβιώ αξιοπρεπώς εγώ και η οικογένειά μου. Στόχος μου λοιπόν είναι να προσφέρω. Δεν θα σας πω μεγάλα λόγια. Σας λέω ότι θα είμαι δίπλα στον Κεφαλονίτη και δίπλα στον Θιακό για να σε κάθε το μικρό ή μεγάλο πρόβλημα, γιατί έτσι νιώθω. Νιώθω ότι πρέπει να προσφέρω στους συμπολίτες μου. Ως στόχο, αν μου λέτε για συγκεκριμένα πράγματα, ζούμε σε δύο νησιά, στην Κεφαλονιά και την Ιθάκη, που δεν έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Δεν έχουμε βαριά βιομηχανία, δεν έχουμε υψηλή τεχνολογία. Τι έχουμε? Έχουμε ένα πρωτογενή τομέα, γεωργία και κτηνοτροφία, που θα πρέπει να τον αναπτύξουμε. Δηλαδή θα πρέπει οι συμπατριώτες μας εδώ να αντιμετωπίσουν με μια πιο μεγάλη εξωστρέφεια
την παραγωγή, όσον αφορά το παραγόμενο προϊόν, όσον αφορά την τυποποίηση, όσον αφορά το marketing, όσον αφορά τις νέες αγορές που θα πρέπει να απευθυνθούν, και σε αυτό θα είμαι αρρωγός και συμπαραστάτης σε κάθε πρόβλημα. Και βεβαίως ο πυλώνας, η βαριά βιομηχανία του νησιού μας είναι ο τουρισμός. Προς αυτή την κατεύθυνση θα πρέπει να στραφούμε, γιατί κακά τα ψέματα, κύριε Βούτο, οι 7 στις 10 οικογένειες της Κεφαλονιάς ζουν και μπορούν και αναπτύσσονται μέσα από τον τουρισμό. Σε αυτό το τρίπτυχο γεωργία, κτηνοτροφία, τουρισμός, δεν νομίζω ότι θα έχουμε κάτι άλλο να προσφέρουμε εκτός από ένα συνεχή και αδιάκοπο αγώνα στο να έχουμε ωφέλη και στηρίγματα σε αυτή την προσπάθεια. Έχετε αναφερθεί για το Λιξούρι και ξέρω ότι έχετε ιδιαίτερη αγάπη για το Λιξούρι, μια και κατάγεστε από εκεί, και έχετε δώσει ένα σύνθημα ότι θα δώσετε προτεραιότητα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλά παράπονα. Έχετε επισκεφθεί και το Λιξούρι, τα έχετε καταγράψει. Τι θα είναι αυτό που θα δώσετε προτεραιότητα αυτή τη στιγμή, όχι μόνο στο Λιξούρι, αλλά και στην Ινθάκη, που μίλησα με υποψήφιους συναδέλφους σας βουλευτές, που είπαν ότι μας έχει εγκαταλείψει εντελώς το κράτος. Δεν έχουμε ιατρία, δεν έχουμε το σχολείο, δεν έχουμε ΟΤΕ, δεν έχουμε ΔΕΗ, δεν έχουμε. Και βασικά βάζουν και τις ακτοπλοϊκές κοινωνίες. Κύριε Βούτο, το Λιξούρι είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο της ζωής μου. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στο Λιξούρι, οπότε για μένα είναι πολλά περισσότερα πράγματα από μια πόλη ή, αν θέλετε, τη συμπρωτεύουσα της Κεφαλονιάς. Είναι ομολογουμένως, είναι η περιοχή που έχει πληγεί, και είναι γνωστό αυτό, από το σεισμό. Είναι ίσως, όταν λέμε οι σεισμοί της Κεφαλονιάς, θα πρέπει να μιλάμε για τους σεισμούς του Λιξουρίου. Το 90% των ζημιών έχουν επέλθει στο Λιξούρι. Δεν κάνουμε χάρη στο Λιξούρι βοηθώντας το. Ανάπτυξη η Κεφαλονιά χωρίς να είναι ισόρροπη σε όλα τα σημεία δεν μπορεί να υπάρξει. Δεν μπορεί να υπάρξει ανεπτυγμένη Κεφαλονιά χωρίς ανεπτυγμένο Λιξούρι. Πρέπει λοιπόν, όχι γιατί θα πρέπει απλώς να το βοηθήσουμε, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι στηρίζοντας το Λιξούρι και αναπτύσσοντας το Λιξούρι, αναπτύσσεται ολόκληρη η οικονομία της Κεφαλονιάς. Αυτή τη στιγμή το Λιξούρι έχει δύο πράγματα: υποδομές κατεστραμμένες. Βέβαια έχουν μπει, και αυτό θα πρέπει να αναδειχθεί, γιατί πέραν από τα κακά της κυβέρνησης Σαμαρά, θα πρέπει να δούμε και πώς αντιμετώπισε αυτή τη μεγάλη κρίση την φυσική που έτυχε στο Λιξούρι και που είναι η μεγαλύτερη φυσική καταστροφή από το 1953 και μετά. Έδειξε πραγματικά ενδιαφέρον και αυτό δεν μπορεί να αμφισβητηθεί. Και με θεσμικές παρεμβάσεις και με την ποσόστοση για τα παιδιά και με την μη καταβολή του έμφυα και με όλα που είναι γνωστά και τα ξέρετε, αλλά έδειξε και πραγματικά, έσκυψε πραγματικά και ο κύριος Χρυσοχοΐδης, και το λέω αυτό παρόλο που ο κύριος Χρυσοχοΐδης ξέρετε ότι είναι υποψήφιος με το ΠΑΣΟΚ, έσκυψε πραγματικά πάνω στα προβλήματα της Κεφαλονιάς και έχουν επέρθει ήδη αποτελέσματα. Δηλαδή σε χρόνο ρεκόρ δημιουργήθηκε, μελετήθηκε, δημοπρατήθηκε και πραγματοποιήθηκε η πρώτη φάση του λιμανιού του Λιξουριού. Ήδη έχει εγκατασταθεί και είναι ένα κονδύλι της τάξης των 7 εκατομμυρίων ο εργολάβος και εργάζεται για την πλήρη αποκατάσταση του λιμανιού του Λιξουριού. Ήδη η οδοποιία του Λιξουριού με δύο κονδύλια, δύο διαφορετικούς διαγωνισμούς, γιατί έσπασε στη μέση η μελέτη, η μισή και η υπόλοιπη μισή παλική, έχει κατακυρωθεί. Δηλαδή έγιναν οι μελέτες, έγινε ο διαγωνισμός, έχει μπει ήδη ο εργολάβος της τάξης των 17 εκατομμυρίων ευρώ για το οδικό δίκτυο της Παλικής. Είναι ο εργολάβος ο συμπατριώτης μας που έχει μεγάλη τεχνική εταιρεία, ο κύριος Μαρούλης. Δυστυχώς δεν έχει ακόμη αρχίσει, και γι' αυτό, παρόλο που έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά και από το Δήμο και από το Υπουργείο προς αυτή την κατεύθυνση, πολλοί συμπολίτες μου στο Λιξούρι παραπονούνται ότι δεν έχουν αρχίσει τα έργα. Δεν είναι ευθύνη του κράτους. Είναι δεν είναι ευθύνη της... Ναι, έχει ο άνθρωπος από τη σύμβασή του ένα διάστημα 12 στη μία περίπτωση και 16 μήνες και πιστεύουμε ότι άμεσα θα αρχίσει αυτά τα έργα. Υπήρξε λοιπόν η αρρωγή του κράτους, έσκυψε το κεφάλι και ο Αντώνης Σαμαράς και ο Χρυσοχοΐδης πάνω στην Κεφαλονιά,
και με τις συνεχείς προσπάθειες και του Δημάρχου έχουμε αυτά τα πρώτα αποτελέσματα σε υποδομές. Δεν έχουμε όμως προχωρήσει κάποια πράγματα που αφορούν κάποια άλλα υπουργεία. Για παράδειγμα, η Ιακωβάτιος έχει προβλήματα, πολλές εκκλησίες μας έχουν προβλήματα, το δημοτικό κατάστημα έχει προβλήματα, το δημοτικό θέατρο έχει προβλήματα. Εγώ θα είμαι εκεί. Αυτό μόνο έχω να πω στους λειξουργιώτες, ότι θα είμαι εκεί, θα είμαι καθημερινά δίπλα, θα είμαι καθημερινά εκεί που πρέπει να είμαι για να πιέζω, για να επιληθούν όσο το συντομότερο γίνονται αυτά τα προβλήματα. Γιατί για μένα είναι στοίχημα ζωής να ξαναδώ το αγαπημένο μου Λιξούρι να στέκεται ξανά στα πόδια του, να φύγει η εσωστρέφεια και η απεσιοδοξία και η έλλειψη του χαμόγελου από τα χείλη των συμπολιτών μου και των συμμαθητών μου και να ξανάρθει ξανά η αισιοδοξία και το χαμόγελο για ένα καλύτερο αύριο. Είναι στοίχημα για μένα λοιπόν το Λιξούρι, αφενός γιατί είναι ο τόπος που επλήγει περισσότερο από τους σεισμούς, αφετέρου γιατί πιστεύω ότι η ανάπτυξη οικονομική της Κεφαλονιάς χωρίς ανάπτυξη οικονομική και του Λιξουριού δεν μπορεί να υπάρξει. Σε ένα μικρό νησί όπως είναι το δικό μας είναι μονόδρομος η ισόρροπη ανάπτυξη. Σε προεκλογική σας ομιλία είπατε ήρθε ο Πεφτάτου Ηλικούδης. Γιατί αυτό το δίλημμα της 25 του μήνα? Κοιτάξτε, και συνταγματικά, όπου προβλέπεται ο σταυρός προτίμησης, η ψήφος έχει δύο χαρακτηριστικά. Έχει και το πολιτικό χαρακτηριστικό και το προσωπικό. Αυτό είναι αδιαμφισβήτητο και πασιφανές. Δεν αναμετρώνται μόνο πολιτικές, αναμετρώνται και άνθρωποι. Και πιστεύω ότι επειδή η κυρία Θεοπεφτάτου είναι αυτή που έχει ήδη μια θητεία 2,5 ετών ως βουλευτής Κεφαλονιάς, θα πρέπει να απευθυνθώ και ο κάθε υποψήφιος αυτός που θέλει να εκλεγεί βουλευτής να απευθυνθεί και να συγκριθεί με την κυρία Θεοπεφτάτου. Εάν οι συμπολίτες μας είναι ευχαριστημένοι από την παρουσία της, από την παρέμβασή της στα δρόμενα, από τον αγώνα που έχει κάνει για να ικανοποιήσει προσωπικά και συλλογικά αιτήματα, από τη συνεργασία της με το Δήμο ή με τους υπόλοιπους φορείς, μπορεί να ψηφίσει η Θεοπεφτάτου. Εκτιμώ ότι δεν έχει συμβεί αυτό. Η κυρία Θεοπεφτάτου ήταν απούσα εντελώς από το πολιτικό γίγνεσθε αυτά τα τελευταία 2,5 χρόνια. Δεν ήταν πουθενά στην περίοδο των σεισμών. Δοκιμάστηκε και απέτυχε. Αυτή είναι η δική μου άποψη και πιστεύω και πάρα πολλών και λιξουριωτών και κεφαλονιτών. Δοκιμάστηκε και απέτυχε. Δεν ήταν δίπλα σε κανένα προσωπικό ή συλλογικό αίτημα και θα σας πω χαρακτηριστικά ότι δεν υπάρχει πρωτοκολλημένο σε κανένα υπουργείο στην Αθήνα ένα αίτημά της, μια αίτησή της, μια δήλωσή της που να ζητάει και να απευθύνεται από κάποιον υπουργό ένα κονδύλι για ένα μικρό αγροτικό δρόμο της τάξης των 20.000 ευρώ. Θα μου πείτε ήταν αντιπολίτευση. Θα σας πω ότι εγώ δεν θέλω να την κρίνετε για το αποτέλεσμα, αλλά για την προσπάθεια. Αν κρίνετε ότι προσπάθησε ή αν η ίδια έχει προσπαθήσει και μας το κρύβει, εδώ είμαστε, έχουμε 10 μέρες ακόμη, να έρθει σε εσάς και να σας πει ότι κοιτάξτε, αυτή είναι η σειρά των προσπαθειών που έκανα, αυτά είναι τα έγγραφα που πήγα στο Υπουργείο, αυτά διεκδίκησα, αυτά προσπάθησα, αυτά πάλεψα, αλλά δεν τα κατάφερα. Δυστυχώς δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Λειτουργήσε καταγγελτικά, σαν να είχαμε μία βουλευτή, έναν εκπρόσωπο ενός συνδικαλιστικού οργάνου που είναι αντίθετο στην κυβέρνηση και το μόνο που έκανε ήταν αυτά τα 2,5 χρόνια να βγάζει μόνο δελτία τύπου για τα λιτότητα, τα μνημόνια και κατά της κυβερνήσεως. Εδώ για τα τοπικά ζητήματα ήταν πούσα. Δεν συνέβαλε, δεν συνεργάστηκε με το Δήμο και αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα που θα πρέπει να σκεφτούν οι κεφαλονίτες. Αν θα πρέπει στην επόμενη Βουλή να υπάρχει ένας βουλευτής που θα μπορεί να συνεργαστεί με τον άλλο πυλώνα της κοινωνίας μας, τον αυτοδιοικητικό, τον Δήμο, που θα μπορεί να συνεργαστεί καλύτερα ώστε η προσπάθειά τους να είναι κοινή, να είναι συνετοί και να μπορέσουν μαζί με τον δυναμισμό και την ικανότητα που χρειάζεται να έχει ο βουλευτής της Κεφαλονιάς, μαζί με τον Δήμαρχο να διεκδικήσουν πράγματα για το καλό του τόπου. Σας λέω λοιπόν κύριε Βούτο ότι έχει και πολιτικά αλλά και προσωπικά χαρακτηριστικά. Πραγματικά το δίλημμα, όπως κάθε υποψήφιος πρέπει να θέσει το δίλημμα, αν εγώ πιστεύετε ότι πιστεύουν οι συμπατριώτες μας
που μας ακούνε οι τηλεθεατές σας, αν πιστεύουν ότι εγώ μπορώ να τα καταφέρω καλύτερα και να διεκδικήσω περισσότερα πράγματα για το νησί μου, για τον τόπο μου, ανεξαρτήτως κυβερνήσεως. Αν έχω τον δυναμισμό εκείνο και την ικανότητα να πάρω πράγματα για την Κεφαλονιά, πράγματα που μας ανήκουν και ίσως και περισσότερα. Έχετε αναφερθεί στους λόγους σας και στις επαφές σας ότι η πολιτική δεν χρειάζεται τους πολιτικούς. Τι εννοείτε με αυτό? Όχι, εγώ λέω ότι η πολιτική, και είναι και σε ένα φυλάδιο το έχω γράψει που θα διανεμηθεί σήμερα. Δεν χρειάζεται ανθρώπους που η πολιτική χρειάζεται ανθρώπους που δεν χρειάζονται την πολιτική. Εγώ ναι. δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Έχω, δόξα ο Θεός, τη δουλειά μου. Δεν είμαι από τους πολιτικούς εκείνους που σκέφτονται πώς θα εκλεγούν και αμέσως αφού εκλεγούν πώς θα επανεκλεγούν. Εγώ θέλω η θητεία μου, αν με τιμήσουν με αυτό οι συμπολίτες μας, να έχει άλλα χαρακτηριστικά. Θέλω να υπάρχουν διεκδικήσεις, θέλω να υπάρχουν ανατροπές, θέλω να υπάρχουν τομές, γιατί θέλω να συμβάλλω και εγώ στην πρόοδο της κοινωνίας. Δεν μου αρέσει αυτό το παλαιοκομματικό, ότι από τη στιγμή που βγήκε βουλευτής θα πρέπει κάποιος να σκέφτεται πώς θα επανεκλεγεί. Εγώ δεν θα έχω αυτό το στόχο. Ο στόχος μου είναι πώς θα προσφέρω και όχι πώς θα επανεκλεγώ. Από την άποψη αυτή δεν έχω ανάγκη για να ζήσω την πολιτική και νομίζω ότι για μένα αυτό είναι ένα πλεονέκτημα στην εκλογική μου μάχη. Έχω τη δουλειά μου και δόξα τω Θεώ όλα πάνε καλά. Έχουμε δει φωτογραφίες που πλησιάζετε τους νέους, ετοιμάζετε πάρτι στην Αθήνα, είσαστε σε μπαρ εδώ, συχνά έρχεστε σε επαφές με τους νέους ανθρώπους. Εγώ φωνάζω πάντα τόπο στα νιάτα, γιατί το βλέπω εντελώς διαφορετικά το θέμα της πολιτικής με τους νέους ανθρώπους, πώς μπορούν να πλησιάσουν τις δυσκολίες τους και τα προβλήματά τους. Βλέπουμε όμως ότι 100.000 παιδιά αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να ψηφίσουν. Γραφειοκρατικά πάλι. Αυτή η γραφειοκρατία που μας έχει φάει. Δεν σας κάνουν παράπονα τα παιδιά ότι θέλουν να δώσουν το μήνυμα ή ποιο μήνυμα θέλουν να δώσουν και δεν μπορούν να ψηφίσουν και τους δένουν τα χέρια? Καταρχήν, κύριε Βούτο, δεν θα οδηγηθώ εγώ τώρα για ένα διαδικαστικό που έχει να κάνει όχι, και λέω, σε θέματα γραφειοκρατίας το ξέρω. Αυτό έχει βέβαια να κάνει και με την έκτακτη περίπου εκλογική μάχη που γίνεται, που ξέρετε πολύ καλά ότι η συντόμευση έγινε των ημερομηνιών της εκλογικής μάχης εξαιτίας της μη εκλογής του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Αυτό λοιπόν είναι ένα έκτακτο γεγονός. Νομίζω να τους δοθεί η δυνατότητα σε επόμενη εκλογική μάχη να ψηφίσουν και να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα. Κοιτάξτε, εγώ από τους 6 ενδυνάμει βουλευτές της Κεφαλονιάς, γιατί αυτό κρίνεται, δεν κρίνεται ποιος θα είναι υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ ή του ΚΚΕ. Στο ποτάμι δεν είναι ενδυνάμει υποψήφιος βουλευτής με τη συλλογική ότι δεν θα εκλεγεί. Θα εκλεγεί ένας από τους 3 του ενός κόμματος ή τους 3 του άλλου κόμματος. Εγώ από τους 6 αυτούς βουλευτές είμαι ο νεότερος. Δεν σημαίνει απαραίτητα τίποτα. Με την λογική ότι, όπως έχει πει και ο Όσκαρ Βάιλντ, ο νέος δεν σημαίνει, η νεότητα δεν σημαίνει και ότι είναι το νέο. Λοιπόν, παρόλο που είμαι ο νέος, πιστεύω ότι έχω και πιο καινοτόμες και πιο πρωτοποριακές σκέψεις για την ανάπτυξη της Κεφαλονιάς. Θέλω να τις συζητήσω αυτές με τα παιδιά, γιατί όλες οι ποιοτικές έρευνες δείχνουν ότι αυτή η ηλικιακή σύνθεση των 18 έως 30 ετών πράγματι έχει τις δικές της αναλύσεις και τις δικές της ανασφάλειες για το μέλλον αυτής της πατρίδας. Δεν πιστεύει, είναι μια πιο, να το πω χαρακτηριστικά, απολύτικη γενιά, στη λογική όχι ότι δεν την ενδιαφέρει το μέλλον της πατρίδας, απλώς απολύτικη με την έννοια ότι δεν συνάδει η στρατηγική τους με την στρατηγική που είχαν τα παραδοσιακά κόμματα μέχρι σήμερα. Όλα αυτά λοιπόν, στα πάντα όλα. Και η οργανωτική δομή, οι τοπικές οργανώσεις και τέτοια πράγματα που εμείς μεγαλώσαμε με αυτά τα πράγματα δεν αγγίζουν πια τα νέα παιδιά. Τι τα αγγίζει? Να κάτσεις να συζητήσεις, να δεις πραγματικά ποια προβλήματα. Έχουν μία ιδιαιτερότητα. Είναι εξαιρετικά άτυχοι. Η δική μου γενιά, η δική σας γενιά μεγάλωσε σε μια Ελλάδα όπου κάθε χρόνο πηγαίναν τα πράγματα καλύτερα.
Δηλαδή όλοι μας είχαμε από το 80 και μετά, από το 74 και μετά, μία άνοδο του βιωτικού επίπεδου, άνοδο σε όλα τα επίπεδα της ζωής μας. Αυτή εδώ ξαφνικά η γενιά βρέθηκε σε ένα πλήρες αδιέξοδο. Πάρα πολλά παιδιά δεν ξέρουν τι να σπουδάσουν. Άλλα παιδιά σπουδάζουν, αλλά δεν ξέρουν αν θα ασκήσουν ποτέ το επάγγελμα που σπούδασαν. Και άλλα παιδιά έχουν ματώσει, έχουν κοπιάσει, έχουν κάνει φοβερές σπουδές και δεν μπορούν να απορροφηθούν στην αγορά εργασίας. Δεν μπορούν αυτό που αγάπησαν, αυτό που λάτρεψαν, που ξενύχτησαν για να πετύχουν το σκοπό τους, δεν μπορούν να το κάνουν πράξη. Αυτή λοιπόν η άτυχη γενιά, από όλες τις δημοσκοπήσεις και από όλες τις πολιτικές έρευνες, είναι σε μια λογική ανατροπής. Αλλά ανατροπής τι, να ανατρέψουμε τι, αυτό θέλω να συζητήσω με τα νέα παιδιά. Να ανατρέψουμε τι, να κάνουμε τον κόσμο μας καλύτερο, να κάνουμε την Ελλάδα μας καλύτερη, αλλά να την κάνουμε μέσα από την Ευρώπη. Μην βάλουμε την χώρα μας σε περιπέτειες. Δεν πρέπει να παίζουμε με το μέλλον της χώρας. Κάποιες σιρήνες του 2009, όταν ο Κώστας Καραμαλής υπεύθυνα απευθύνθηκε στον ελληνικό λαό και του είπε «Δεν πάνε καλά τα οικονομικά μας. Πρέπει να παγώσουμε τους μισθούς ως ένα μέτρο και να κάνουμε μια περικοπή των δημοσιονομικών τότε, το 2009». Αν τότε η ελληνική κοινωνία δεν είχε ακούσει τις ειρήνες του «Λεφτά υπάρχουν» και υπήρχε μια συνετή οικονομική πολιτική, σήμερα κύριε Βούτο δεν θα τα βιώναμε όλα αυτά. Αυτά λοιπόν θέλω να εξηγήσω και γι' αυτό έχω βάλει σε μια προτεραιότητα την επαφή μου με την ηλικιακή ομάδα από 18 έως 30 ετών, να τους πω ότι η ψήφος δεν είναι χαβαλές. Η ψήφος θέλει σκέψη. Η ψήφος καθορίζει τη ζωή μας. Πρέπει πριν να αποφασίσουμε τι θα ψηφίσουμε, μην μας επηρεάσει ποια είναι η μόδα, τι θα μας πει ο φίλος μας, τι αφίσα είδαμε στο πανεπιστήμιο. Θα πρέπει να σκεφτούμε ότι οι γονείς μας έχουν κάνει αγώνα για να μας παρέχουν κάποια πράγματα. Το μέλλον της Ελλάδας είναι στην Ευρώπη. Δεν είναι ο τρίτος κόσμος, δεν είναι η Βενεζουέλα, δεν είναι η Αγκόλα, είναι η θέση μας και τα κέρδη που θα έχουμε θα είναι πολλαπλά, αλλά μέσα από τη μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια. Πρέπει να είμαστε μια ανεπτυγμένη ευρωπαϊκή χώρα. Όλα τα άλλα είναι πειραματισμοί. Και επειδή η ψήφος είναι μια σοβαρή υπόθεση, θα πρέπει να τη συζητήσω μαζί τους και να ανταλλάξουμε τις σκέψεις μας. Τι έχετε καταγράψει, επηρεάζονται από την συζήτηση που τους κάνετε, από όλη αυτή την τοποθέτηση που τους κάνετε και θα τους έχετε ετοιμάσει να πάνε να ψηφίσουν, είναι έτοιμοι να πάνε να ψηφίσουν? Κοιτάξτε, μετά από όλα αυτά που κάνετε? Κοιτάξτε κύριε Βούτο, εγώ ξέρετε πολύ καλά, γιατί είχαμε μιλήσει και την περίοδο που συζητεί το όνομά μου για την υποψηφιότητα, εγώ δεν είχα αποφασίσει. Και αυτό γιατί πράγματι είχα αυξημένες επαγγελματικές υποχρεώσεις και είχα ένα δίλημμα για το αν θα μπορέσω να ανταποκριθώ στις υποχρεώσεις μου τις εκλογικές. Θυμάστε τότε που το είχαμε συζητήσει. Σας πίεζε πολύ, το ξέρω. Ναι, με πιέζεται, αυτό είναι αλήθεια. Έχω μόνο 15 μέρες προεκλογική εκστρατεία. Παλεύω όσο το δυνατόν να έρθω κοντά στη νέα γενιά και να τους εξηγήσω την σοβαρότητα της ψήφου. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρω. Έστω και ένα 5% να μπορέσετε να πείτε στα παιδιά να πάνε να ψηφίσουν, ναι, είναι μια επιτυχία για ένα μέλλον καλύτερο σε αυτόν τον τόπο. Εγώ ναι, εγώ όταν απευθύνομαι. Και ήταν μια ευχαρίστηση δική σας. Εγώ όταν απευθύνομαι σε ανθρώπους δεν τους βάζω σε ποσοστά και σε αριθμούς. Λέω ποσοστό, όχι. Το καταλαβαίνω με τις σκέψεις σας. Για μένα δεν είναι εκλογικό ποσοστό. Απλώς και μόνο ότι έχετε πράξει. Είναι παιδιά μας, είναι φίλοι μας. Ξέρετε, το παράπονο των νέων, κύριε Λικούδη, είναι αυτό. Με βλέπουνε και με σταματάνε, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι έχω επαφή πολύ με τα παιδιά και έχω ιδιαίτερη αδυναμία στα παιδιά και στο μέλλον των παιδιών μας. Και με βλέπουν και μου λένε, γιατί δεν μας πλησιάζουν, Σάκη, γιατί δεν έρχονται να μας μιλήσουν και έρχονται με ξύλινη γλώσσα. Νομίζω ότι αυτό που κάνετε είναι ένα ξεκίνημα εντελώς διαφορετικό από ό,τι έχουμε μάθει μέχρι σήμερα και αν το εφαρμόσετε όλοι οι υποψήφοι, κάτι θα κάνουμε καλύτερο σε αυτόν τον τόπο, νομίζω. Υπάρχει κάτι που κυκλοφορεί κακοπροαίρετα σε αυτές τις εκλογές, ότι ο συνδυασμός και η παρουσία του αδελφού σας είναι κάτι το οποίο επηρεάζει πάρα πολλά πράγματα. Εσείς πώς το βλέπετε? Έχετε έναν αδελφό διεθνή, έτσι,
Πολύ συζητημένο. Έχω έναν αδελφό που πρότευσε σε σταυρούς. Και όχι μόνο. Από όλα τα ψηφοδέλτια. Έκανε ένα ρεκόρ σταυρών για τα δεδομένα και το ποσοστό που πήρε ο συνδυασμός του κυρίου Παρίσι. Αυτό είναι γνωστό. Δεν διορίστηκε. Εξελέγει. Εξελέγει. Ακριβώς. Εκλεγμένος είναι. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε, εσείς το χαρακτηρίσατε κακοπροαίρετο. Πράγματι αυτοί που τα λένε αυτά, τα λένε κακοπροαίρετα. Δεν τα λένε για να μου κάνουν κάποιο καλό. Θα σας πω όμως ότι εν τέλει μου κάνουν καλό. Διότι ο Δήμος και ο βουλευτής είναι δύο πυλώνες της κοινωνίας μας. Το ένα θέμα είναι η θεσμική συνεργασία που έχουν και ένα άλλο η προσωπική συνεργασία. Εγώ και θεσμική συνεργασία και προσωπική συνεργασία θέλω να έχω με το Δήμο. Εγώ δεν θέλω να έχω μια αντιπαλότητα με το Δήμο. Εγώ πιστεύω ότι θα ωφελήσει τα συμφέροντα της Κεφαλονιάς ο βουλευτής και ο δήμαρχος, εγώ και ο Παρίσης, να πηγαίνουμε μαζί και να διεκδικούμε πράγματα στην Κεφαλονιά, ώστε καταλήγω στο συμπέρασμα ότι αυτοί που το λένε αυτό για να μου δημιουργήσουν πρόβλημα στην προεκλογική μου εκστρατεία εν τέλει μου κάνουν καλό, γιατί ο κόσμος καταλαβαίνει ότι θα πρέπει ο βουλευτής με τον δήμαρχο να είναι προς την ίδια κατεύθυνση και έτσι και αλλιώς ο Παρίσης θα είναι δήμαρχος για τα επόμενα 5 χρόνια στην Κεφαλονιά. Οπότε πιστεύω ότι χρειάζεται και ένας που να είναι στα χνότα και στη λογική του Παρίσι για να μπορούν μαζί να διεκδικούν πράγματα, γιατί όταν ο δήμαρχος και ο βουλευτής είναι ενωμένοι και διεκδικούν πράγματα, όποια και αν είναι η κυβέρνηση, εγώ και ο Παρίσης θα μπορέσουμε να φέρουμε αποτελέσματα για την Κεφαλονιά. Τώρα όσον αφορά το προσωπικό, είναι γνωστό, ο Διονύσης έχει τη δική του προσωπικότητα, με εχθρούς και με φίλους, με προβλήματα, με ευκολίες, με δυσκολίες. Νομίζω ότι τα έχει καταφέρει στη ζωή του. Το πρόσημο είναι θετικό, έχει προσφέρει στην τοπική κοινωνία και δεν το λέω εγώ ως αδελφός, το έχει πει στις τελευταίες εκλογές ολόκληρη η κοινωνία που τον αγκάλιασε με πολύ αγάπη. Είναι ένας άνθρωπος που έχει πράγματα να κάνει στη ζωή του, αλλά προτιμά να αφιερώνει τον χρόνο του, γιατί έχει και μια διαστροφή πολιτική, παρατάει τις δουλειές του για τον Δήμο, δεν ασχολείται, έχει να ανέβει στην Αθήνα στην ναυτιλιακή εταιρεία 2 μήνες, γιατί τον ενδιαφέρει πρωτίστως να προσφέρει κάποια πράγματα. Ότι έχει ένα άξιο γιο όμως που κρατάει τα σκύπτα της εταιρείας. Εξαιρετικό παιδί. Και αυτό είναι η χαρά. Αυτό που λέει ότι το στανιέται. Ναι. Είναι έτσι. Ένα επιχειρηματία νέο. Εγώ μαζί με τον Διονύση, μαζί με τον Παρίσι, μαζί με τη Δημοτική Αρχή, θέλω να δίνουμε μαζί τις μάχες, γιατί είμαστε από την ίδια πάστα και είμαστε άνθρωποι που ξέρουμε να δίνουμε μάχες και να κερδίζουμε μάχες. Ακόμη και αν ο αδελφός εκλεγεί βουλευτής, θα έρθει σε σύγκρουση με τον αδελφό του. Μα αυτό σας λέω. Ο ρόλος του βουλευτή δεν είναι να έρθει σε σύγκρουση. Ο ρόλος του βουλευτή είναι να επιβοηθήσει το δήμαρχο, να είναι δίπλα του, να πηγαίνει και να δίνει μάχες δίπλα στο δήμαρχο. Το κοινό καλό είναι το θέμα, κύριε Βούτο. Δεν είναι το θέμα να λύσουμε τα πολιτικά μας προβλήματα ανάμεσα στο βουλευτή και στο Δήμο. Δηλαδή, ο Παρίσης, αν είναι δήμαρχος μέχρι το 2019, τι πρέπει να εκλεγεί στην Κεφαλονιά? Ένας βουλευτής που θα είναι κόντρα στον Παρίσι και που δεν θα υπάρχει καμία συνεννόηση και δεν θα υπάρχει κανένα συνδυασμός και καμία σύνθεση δυνάμεων για να μπορέσουμε να πετύχουμε αποτελέσματα? Ή θα πρέπει να είναι ένας βουλευτής που μαζί με τον Δήμαρχο θα δίνουν μαζί τις μάχες στην Αθήνα? Γιατί εκεί είναι το κέντρο λήψης των αποφάσεων. Δεν είναι εδώ. Ο βουλευτής, η δουλειά του είναι να πηγαίνει στα Υπουργεία, να διεκδικεί και να κερδίζει. Και εγώ αυτό το ρόλο μπορώ να τον φέρω σε πέρας. Και όσοι με γνωρίζουν το ξέρουν. Δεν θέλω να περιαυτολογώ, αλλά έχω τη δυνατότητα, έχω την ικανότητα, έχω τη θέληση, έχω τη δύναμη να πάω την Κεφαλονιά μπροστά. Και αυτή την ευκαιρία θέλω να μου δώσουν οι συμπατριώτες μου. Να ρωτήσω κάτι προσωπικό. Να ρωτήσω. Με τέτοια επιτυχία επαγγελματική που έχετε, γιατί κατεβαίνετε να είσαστε υποψήφιος βουλευτής, να σας χτυπάει ο καθένας με τον καλό ή τον κακό τρόπο και να μην είσαστε σε αυτή την υπέροχη δουλειά που έχετε και να είσαστε καταξιωμένος? Ακούστε, όλα τα θέματα στη ζωή δεν είναι οικονομικά. Αν βάλετε σε μια ζυγαριά το τι θα πάρω αν εκλεγώ βουλευτής και το τι θα χάσω, σας λέω ότι αυτά που θα χάσω είναι πολύ περισσότερα. Και εσείς ξέρετε. Και τις αμοιβές μου και την πορεία μου την επαγγελματική και όλα. Θα χάσω πολλά περισσότερα. Όμως, σας είπα και πριν, νιώθω ότι σε αυτό το κρίσιμο σταυροδρόμι για την Κεφαλονιά και την Ιθάκη, εγώ δεν μπορώ να είμαι απόν. Δεν θα μπορώ να πω στα παιδιά μου ότι μπορούσα σε μια δεδομένη στιγμή να προσφέρω
για την Κεφαλονιά, για την Ιθάκη, για τις μεγάλες μου αγάπες και εγώ λιποτάχτησα γιατί έβαλα πάνω απ' όλα το οικονομικό θέμα. Αυτή την οικογένεια, την υπέροχη που έχετε και που ξέρω πολύ καλά ότι είστε πολύ αγαπημένοι, τι ρωτήσατε τη γυναίκα σας, σκέφτομαι να κατέβω υποψήφιος βουλευτής, όταν είχατε μία πορεία στη ζωή σας? Κοιτάξτε. Και πήρατε τη γνώμη της? Σίγουρα είναι θέματα αυτά που τα συζητάς με τους πολύ κοντινούς ανθρώπους. Διότι εγώ έχω μια συγκροτημένη οικογένεια, έχω 2 υπέροχα παιδιά που έχουμε μια καθημερινότητα συγκεκριμένη που θα μπορούσε, εάν τυχόν εκλεγόμουν, να έχει και ανατροπές. Θα πρέπει να βρίσκομαι περισσότερο χρόνο στην Κεφαλονιά, πρέπει να κάνω κάποια πράγματα που θα τους λείπω περισσότερα. Έχω μια οργανωμένη ζωή που ίσως κάποια πράγματα της καθημερινότητας αυτό μου τα ανατρέψει. Σαφώς και τα συζητάω μαζί του, αλλά τα παιδιά μου ξέρουν για το τι νιώθω εγώ για την Κεφαλονιά. Τα παιδιά μου μένουν στην Αθήνα, αλλά είναι περισσότερο Κεφαλονίτες από τους Κεφαλονίτες με δεδομένη αγάπη, εδώ είναι οι φίλοι τους, το Facebook τους δίνει και τη δυνατότητα να επικοινωνούν, εδώ είναι οι φίλοι τους, εδώ είναι οι παρέες τους, εδώ είναι τα όνειρά τους, εδώ είναι η ζωή τους, εδώ είναι τα ξαδέλφια τους, η οικογένειά τους. Είναι στενά συνδεδεμένα με την Κεφαλονιά. Εγώ σας είπα και στην αρχή, δεν ήταν για μένα τόπος διακοπών. Η Κεφαλονιά είναι ολόκληρη η ζωή μου. Άρα σας δεσμεύει όλες αυτές οι εκκρεμότητες των έργων που έχουν μείνει μέχρι τώρα και δεν έχουν υλοποιηθεί, εάν εκλεγείτε, να τα προχωρήσετε για να τους δώσετε τη σιγουριά και το μέλλον και την ανάπτυξη σε αυτόν τον τόπο, έτσι? Κύριε Βούτο, εγώ τα έργα αυτά τα έργα, μια υπόσχεση μπορώ να δώσω. Ότι αυτά τα έργα που έχουν προγραμματιστεί και άλλα που πρέπει να γίνουν και δεν έχουν προγραμματιστεί ή που βρίσκονται στο στάδιο του προγραμματισμού, με οποιαδήποτε κυβέρνηση, κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, εγώ θα τα καταφέρω και θα τα κάνω στην Κεφαλονιά. Η Κεφαλονιά είναι η ζωή μου, η Κεφαλονιά είναι μεγάλη μου αγάπη, η Κεφαλονιά είναι το μέρος που εγώ θέλω να έρχομαι και να ξέρω ότι έχω συμβάλει στην ανάπτυξή της. Και η ανάπτυξη της Κεφαλονιάς είναι για μένα το στοίχημα. Να ρωτήσω κάτι που θα δώσετε ένα μήνυμα στα παιδιά αυτά ακριβώς που πλησιάζετε κάθε μέρα. Μία επαγγελματική επιτυχία όπως την έχετε εσείς, πού οφείλεται? Δεν υπάρχει μαγική συνταγή, κύριε Βούτο. Ένα πράγμα έχω να πω στα παιδιά. Η ζωή θέλει αγώνα. Κανένας δεν σου χαρίζει τίποτα. Με προσπάθεια, με δουλειά, με σκληρή δουλειά, με θάρρος, με αυτοπεποίθηση, με δύναμη, με επιμονή, με υπομονή. Αυτό που θέλεις στο τέλος θα το καταφέρεις. Μαγικές συνταγές για επαγγελματικές επιτυχίες δεν υπάρχουν. Θέλει πάρα πολύ σκληρή δουλειά. Και ξέρετε, κύριε Βούτο, εγώ μπορώ να το λέω αυτό. Μπορώ να το λέω. Γιατί εγώ έχω τη μικρή έτσι διάκριση που έχω την επαγγελματική. Δεν την έχω ούτε επειδή ο πατέρας μου ήταν δικηγόρος ή επειδή ήμουνα εξοικειωμένος στον νομικό κόσμο μέσα από ένα πατέρα δικαστή. Είμαι περήφανος που έχω ταπεινή καταγωγή. Είμαι πραγματικά πολύ περήφανος. Είναι το μόνο το μόνο παράσημο της ζωής μου, το μόνο επιχείρημα που έχω να λέω ότι εγώ ξεκίνησα από το μηδέν, έχω κάνει πράγματα στη ζωή μου, έχω μία διαδρομή και θεωρώ ότι όσο πιο ταπεινή είναι η καταγωγή του καθένα μας, τόσο μεγαλύτερη αξία έχει η διαδρομή του. Σκληρή δουλειά λοιπόν, επιμονή, θάρρος, δύναμη και όλα θα έρθουν στη ζωή. Μήνυμα αισιοδοξίας. Τα παιδιά ανοίγουν την τηλεόραση και το μόνο που βλέπουν είναι ένα καθεστώς, ένα περιβάλλον μιζέριας, γκρίνιας, απαισιοδοξίας. Όχι, τη ζωή πρέπει να τη δούμε με καλύτερο μάτι. Οι νέοι άνθρωποι ειδικά έχουν τις δυνατότητες να ανταπεξέλθουν, να προχωρήσουν, να πάνε ένα βήμα μπροστά. Αυτό είναι το μήνυμα που πρέπει να στείλουμε στα παιδιά μας. Έχετε ένα βαρύ πρόγραμμα μέσα στην εβδομάδα την οποία διανύουμε και ολοκληρώνεται. Θέλω να μας πείτε 2 λόγια ποια είναι τα βασικά σημεία τα οποία θα εστιάσετε, δηλαδή η Αθήνα, οι Δημότες. Η Αθήνα είναι την Κυριακή στις 8 στο Royal Olympic, το ξενοδοχείο απέναντι από τις ύλες του Ολυμπίου Διός. Είναι την Πέμπτη στο Λιξούρι, την Παρασκευή στο Αργοστόλι, σε χώρους που θα τους δούμε ανάλογα και με τον καιρό. Κεντρική ομιλία στην πλατεία και αυτά θα κάνετε? Έχουμε αποφασίσει να είναι η κεντρική ομιλία με τους υποψηφίους μου.
και στο Λιξούρι θα είναι ανοιχτή η ομιλία. Τώρα τους χώρους θα εξαρτηθούν ανάλογα λίγο από τον καιρό, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε 10 μέρες πριν μια πρόβλεψη. Αυτός είναι ο σχεδιασμός μας πάντως. Από υποψήφιους σας ότι καλό θα ήταν η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ να μην παρακαλάει να έρθουν ετεροδημότες στην Κεφαλονιά, γιατί δεν θα ψηφίσουν Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ. Θα ψηφίσουν ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή ψήφο αντίδρασης. Βλέπετε τους ετεροδημότες ότι δεν είναι έτοιμοι να καταλάβουν ποιο είναι το μέλλον των νησιών μας. Εγώ δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός σε αυτό το που εσείς... Επειδή ζείτε και στην Αθήνα και τους ζείτε και από κοντά τους. Αυτό σας λέω, ότι εγώ δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός σε αυτό που εσείς αναφέρετε διαπιστωτικά, διότι οι δικές μου διαπιστώσεις είναι διαφορετικές. Εμένα κάθε μέρα και το δικηγορικό μου γραφείο και το πολιτικό μου γραφείο πλημμυρίζουν τρόπους που θέλουν να κατέβουν στην Κεφαλονιά, να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα, που θέλουν να έχουν άποψη, γιατί οι ετεροδημότες της Αθήνας δεν είναι κάτι ξεχωριστό. Είναι άνθρωποι μας. Είναι ο αδερφός μας, είναι ο ξάδερφός μας, είναι ο κουμπάρος μας, είναι ο θείος μας. Είναι άνθρωποι που και αυτοί αγαπούν την Κεφαλονιά και τα μηνύματα που λαμβάνω εγώ είναι εξαιρετικά ενθαρρυντικά, είναι ενισχυτικά. Ίσως αυτοί που θα κατεβούν αυτή την εκλογική μάχη, επειδή το διακύβευμα των εκλογών είναι η ευρωπαϊκή προοπτική της χώρας, αλλά και επειδή για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια υπάρχει μια συσπήρωση της Νέας Δημοκρατίας, πιστεύω ότι θα είναι εξαιρετικά σοβαρή δουλειά που θα γίνει και θα είναι πάρα πολύ περισσότεροι από κάθε φορά οι ετεροδημότες που θα έρθουν. Για τους δύο υποψηφιούς σας τι έχετε να πείτε? Έχω να πω τα καλύτερα λόγια. Είναι και οι δύο πολύ γνωστοί στην κοινωνία. Ο συνάδελφός μου, ο Σάββας Σαββαόγλου, είναι ένα παιδί που έχει γνωστή πορεία μέσα στα πράγματα και στην αυτοδιοίκηση και στην εν γέννη κοινωνική ζωή της Κεφαλονιάς. Είχαμε μια διαφορετική αντιμετώπιση και άποψη για τις προηγούμενες εκλογές, αλλά αυτά έχουν κλείσει. Δεν είναι ο τρίτος γύρος. Οι εκλογές τελειώσανε τις 25 Μαΐου του 2014. Δεν έχουμε τώρα ένα τρίτο γύρο των εκλογών. Γι' αυτό και πράγματι πάρα πολλοί από τους συνδυασμούς, τους άλλους τους δημοτικούς σήμερα στηρίζουν πάρα πολλά παιδιά ή άνθρωποι που διαφορετικά τη μάχη των δημοτικών εκλογών σήμερα στηρίζουν το ψηφοδέλτιο και ο Σάββας λειτουργεί συνθετικά σε αυτό και βεβαίως και η Τζόγια η Γρουζή που είναι μια κυρία με κάπα κεφαλαίο, με μια συνέπεια και με μια πολιτική στάση σοβαρή. Νομίζω ότι έχουμε δημιουργήσει και αυτή η νέα γυναίκα, έχουμε δημιουργήσει ένα ισχυρό ψηφοδέλτιο που συνθέτει. Σε πληροφορώ ότι οι σχέσεις μας είναι πάρα πολύ καλές, δεν έχουμε ανταλλάξει ούτε καμία... Θα το είχαμε πει αυτή τη στιγμή, ναι. Μη φοβάστε. Το ξέρει και ο κόσμος. Είναι επιλογή μας να μην πηγαίνουμε, γιατί δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε όλοι μαζί για να δείχνουμε μια πλασματική ενότητα, αλλά ο καθένας οργώνει την Κεφαλονιά. Είναι από επιλογή μας αυτό, δεν έχει να κάνει με διαφορές. Είναι επιλογή μας ο καθένας να δίνει τη μάχη του χωριό, σπίτι, για να μπορέσει να συνθέσει και να φέρει περισσότερο κόσμο στο ψηφοδέλτιο. Θα είναι οι κεντρικές μας ομιλίες κοινές και πιστεύω ότι με αυτή την πολύ καλή σύνθεση του ψηφοδελτίου θα έχουμε και μια επιτυχή έκβαση και θα είναι η νίκη δική μας. Μην ξεχνάμε, κύριε Λυκούδη, ότι με την τεχνολογία αυτή τη στιγμή μας βλέπουν να σώπουν τον κόσμο και ήδη έχουν κρίνει από την παρουσία σας και αυτά που είπατε σήμερα τι σκέφτεστε και αν θα είναι ο πολίτης έτοιμος να σας ψηφίσει για να σας εμπιστευτεί για βουλευτή της Κεφαλονιάς και της Ιδάκης. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Ξέρω ότι έχετε ανηλυμένες υποχρεώσεις, δεν μπορώ να σας κρατήσω άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Καλό κουράγιο, καλή δύναμη. Να είστε καλά. Και φυσικά πιστεύω ότι θα γίνει ένας άξιος αγώνας. Εξαιρετικά θετική η συμβολή σας στην ενημέρωση του κοινού, γιατί είστε πάντα ένας άνθρωπος που δεν είναι ποτέ ακραίος, που δεν δημιουργεί εμπάθειες. Είστε κι εσείς ένας άνθρωπος που έχει την όσφρηση της πολιτικής πιάτσας, καταλαβαίνει τι γίνεται και είναι μεγάλη η συμβολή σας στην ενημέρωση των συμπατριωτών μας. Στα 35 χρόνια δεν μπορώ να παίξω παιχνίδια, κύριε Λυκούδη. Το ξέρω. Αυτό είναι κάτι που και το μόνο που θα φωνάζω είναι τόπος στα νιάτα, με αυτά τα νιάτα, αυτά που είπαμε προηγουμένως και που συζητήσαμε. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ. Κλείνοντας, θέλω να πω μόνο να δώσετε το μήνυμά σας. Να δώσω ένα μήνυμα στους αγαπημένους μου συμπατριώτες ότι αισθάνομαι ότι έχω τη δύναμη, έχω την όρεξη, έχω τη θέληση
έχω τις δυνατότητες, έχω την αυτοπεποίθηση, έχω τις επαφές που χρειάζονται για να λύσουμε αποτελεσματικά προβλήματα της κεφαλονιάς. Αυτό που πρέπει ως προτεραιότητα να έχουμε είναι η κεφαλονιά. Πρώτα η κεφαλονιά, μετά τα κόμματα. Σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο υποψήφιος της Κεφαλονιάς Χρυσιδάκης από την Νέα Δημοκρατία, κ. Χαράλαμπος. Να του ευχηθούμε καλή επιτυχία. Η κρίση φυσικά είναι πάντα δική σας. Θα είμαστε αύριο πάλι σε μια ζωντανή εκπομπή με άλλο καλεσμένο. Καλό σας βράδυ, να στα πάτε καλά.